Εθνικό Πρωτάθλημα 2023-2024, πρώτη αγωνιστική, Grand Finals, στάσαμε. Mr. Spanky από Winners και Giannis GRG από Losers. Κλασικό μας matchup, Mewtwo με Ness. Εισάξιο λοιπόν το παιχνίδι για την ώρα, με τον Spanky να είναι εκτός. Θα είναι καλή ευκαιρία για τον Γιάννη να βάλει ένα στόκ μπροστά. Πράγματι, διάβασα το μέλλον λοιπόν άλλη μια φορά. Και είμαστε τώρα σε δυνητικά 6 νίκες του Γιάννη για να πάρει το τουρνουά. 3 του Mr. Spanky. Να δούμε αν θα παίξουμε και τα 10 games. Δεν πιστεύω, αλλά ποιος ξέρει. Εδώ είμαστε να τα δούμε. Γιάννης πάει για το δεύτερο στόκ. Δεν κατάφερα να το κάνει absorb. Παρ' όλα αυτά ο Spanky θα το πάρει το back throw και το στόκ. Λοιπόν, και έτσι είμαστε στο δεύτερο στόκ και του Γιάννη, ο οποίος με full shadow ball. Ευτυχώς δεν έκανε ρόλ πάνω στο smash. Upthrow δεν είναι αρκετό ακόμα. Ξυλοτάβανο το στάδιο. Καλύτερα να κάνει backthrow πιστεύω. Οπα, ξέφυγε λίγο. Ου, το έφαγε το reflect. Έτοιμος εκεί ήταν ο Spanky και δυστυχώς λάθος του για να ξεφύγει. Πάει το πρώτο, έτσι. Εκεί που ήταν τόσο μπροστά, το πέταξε στο παιχνίδι. Φεύγουμε λοιπόν, πάω να City Game νούμερο 2. Ω, πήγε παραλίγο να κάνει το CZKO εκεί πέρα με Spanky, αλλά δεν του βγήκε. Ωπ, ευκαιρία για τον Γιάννης, αστοχή, αλλά θα πιάσει το grab τουλάχιστον, να πάρει λίγο damage. Το παιχνίδι έρχεται στα ίσα. Πάλι χάνει το panic εκεί στο roll. Αυτό το F-Tilt του Ness πραγματικά δεν ξέρω. Μήπως έχει πάρει το F-Tilt του Peach μου φαίνεται τώρα τελευταία. Το παλιό κιόλας, το δυνατό. Disable και stock. Επανέρχεται στο παιχνίδι ο Γιάννης. Να δούμε το edge guard. Ου, πήγε πολύ μακριά, στιγμός. Νομίζω ότι θα γυρίσει κιόλας. Εντάξει, και δεν γυρνάει κανείς. Εντάξει, worth it ίσως, ποιος ξέρει, θα δείξει. Σίγουρα για κάποιον ήταν worth, τώρα για ποιον δεν ξέρω. Τεχνικά προβλήματα από τη μεριά του Γιάννη πάντως φαίνεται να υπάρχουν. Εκεί στο Peaky Fire 2-0. Ο Spanky γελάει κάτω τα μουστάκια του, 2-0. Συνεχίζουν τα θέματα για τον Γιάννης, ο οποίος κάτι δεν του πάει καλά μέχρι τώρα. Ήταν ωραία, αλλά δυστυχώς. Yeah.
Αλλά λίγο να το κάνει και το outplay. Θα χάσει πολύ damage και το stock. Άμεση απάντηση ο Spunky, δεν το χάρισε αυτό. Από εδώ και πέρα ο Spunky έχει match points, ό,τι και να γίνει. Κυνηγά ο Γιάννης. Το trade και χάνει stock. Δυστυχώς για τον Γιάννη δεν ήταν πολύ καλό αυτό το interaction. Τελευταίο stock ίσως. Πρέπει να το παλέψει πολύ τώρα, με νύχια και με δόντια. Προσπαθεί να φύγει από τη γωνία, αλλά τον έχει παγιδεύσει τόσο ωραία. Ω, πάλι το ίδιο πράγμα έγινε. Το βλέπαμε εκεί. Έγινε μια επανάληψη του προηγούμενου stock και με 3-0 νικητής λοιπόν Mr. Spunky για τον πρώτο γύρο και δεύτερη θέση στον Giannis GRG. Τα λέμε τον επόμενο μήνα.